Hello again από το Talk of the Town, την πιο ανατρεπτική ατζέντα της πόλης. Προσδεθείτε γιατί οι προτάσεις μας θα σας απογειώσουν. Τα πιο hot μαγαζιά του κέντρου της πόλης και όχι μόνο είναι εδώ. Πάμε να ξεκινήσουμε με τον πιο διάσημο κόκορα του κέντρου της Αθήνας, το Rooster, που ήρθε για να φέρει τα πάνω κάτω στην πλατεία της Αγίας Ειρήνης, το πιο hot meeting point της πόλης. Έχει συμπεριληφθεί στις καλύτερες προτάσεις του Louis Vuitton City Guide ως το ιδανικό μέρος για ένα break από την καθημερινότητα στην Αθήνα. Στεγασμένο σε ένα ανακαινισμένο κτίριο πίσω από τον παλιό καθεδρικό ναό, συνδυάζει τη μοντέρνα με την κλασική διακόσμηση, ενώ διέπεται από έντονες καλλιτεχνικές ανησυχίες, καθώς στηρίζει τους νέους καλλιτέχνες, φιλοξενώντας εκθέσεις ζωγραφικής και φωτογραφίας. Ένα all-day cafe bar restaurant ιδανικό για όλες τις ώρες της ημέρας, ξεκινώντας από το πρωί με ένα χορταστικό English breakfast, αλλά και για lounge break από τη δουλειά, φαγητό με ελληνικές μεσογειακές γεύσεις. Προτάσεις που ξεχωρίζουν είναι το Huge Club Sandwich, best seller του καταλόγου, η μεξικάνικη σαλάτα πάνω σε τορτίγια, το ρούστερ κοτόπουλο με πουρέ ή, αν οι θερμίδες σας το επιτρέπουν, με φρεσκοτιγανισμένες σπιτικές πατάτες. Και αν νιώσετε ότι το ζάχαρό σας έχει πέσει λιγουλάκι, το Rooster Cheesecake είναι εκεί για να κάνει τον ουρανίσκο σας να παραλύρει. Αν τώρα επιλέξετε το Rooster για ένα after office drink ή ένα χαλαρό κοκτέιλ, δοκιμάστε το διάσημο Rooster Organs ή το Dusty and Caramel Martini και τη βανίλια Πανακότα. Μεταφέρουμε στην ιστορική οδό Πατησίων και πιο συγκεκριμένα στον αριθμό 129. Εκεί θα συναντηθούμε με το Πατησίων 129. Ένας μοντέρνος πολυχώρος χωρισμένος σε 3 επίπεδα με στοιχεία βιομηχανικού design. Στο ισόγειο θα συναντήσετε ένα οικείο coffee bar και ένα χαλαρό χώρο με καναπέδες και πάγκους, αλλά και stands για να απολαύσετε τον καφέ, το ποτό ή το σνακ σας. Ανεβαίνοντας τις σκάλες προς το πατάρι του θα ανακαλύψετε 2 διαφορετικά σημεία. Ένα για πιο πριβές συναντήσεις και επαγγελματικά γεύματα και έναν πιο εργαστηριακό για διάβασμα και ατελείωτο σερφάρισμα στο ίντερνετ, free wifi, που απευθύνεται κυρίως στο φοιτητό κόσμο της περιοχής. Το Πατησίων 129 είναι το νέο all-day σημείο για καφέ, γλυκό σπιτικό, φρεσκομαγειρεμένο φαγητό ή ένα γρήγορο σνακ, αλλά και το παραδοσιακό ελληνικό σουβλάκι. Μπορείτε να επιλέξετε κάτι από τη μεγάλη ποικιλία σε καφέ και ροφήματα και να τα συνδυάσετε με κάποιες από τις προτάσεις του Πατησίων 129. Ένα ξεχωριστό street food σε ένα γρήγορο διάλειμμα από τη δουλειά με μια απολαυστική σαλάτα ή ένα κρύο πιάτο. Αφήνουμε το κέντρο και πάμε νότια, πιο συγκεκριμένα στην καρδιά της Γλυφάδας, στο ολοκαίνουργιο Μου, ο παράδεισος των απανταχού κρεατοφάγων. Για καλό και ποιοτικό κρέας, αλλά και για μοναδικά κοκτέιλς by Κώστας Σκάρπος, βραβευμένα ως τα καλύτερα παγκοσμίως κοκτέιλ της τελευταίας δεκαετίας, θα τα πιείτε στο Μου. Σε ένα ζεστό περιβάλλον με industrial design και πινελιές νεοϊορκέζικης αισθητικής, μπορείτε να γευτείτε την εκπληκτική σαλάτα εποχής Mesclun, σηκώτιμο σφαρίσιο γάλακτος με πουρέ, σαλάτα παντζάρια, αλλά και τη χορταστική και πολύ γευστική ribeye σπαλομπριζόλα, σήμα κατά τεθέν του Μου. Οι ακριβείς βαθμοί ψησίματος για rare, medium κτλ. Αναγράφονται σε μια μαύρη λωρίδα στον τοίχο, προλογίζοντας τη ribeye σπαλομπριζόλα και τα υπόλοιπα κομμάτια κρέατος, τα οποία προέρχονται κυρίως από ιρλανδικά μοσχάρια ελεύθερης βοσχής. Η μαγειρική ομάδα του Μου, γεμάτη φρέσκες ιδέες, υπόσχεται να σας συστήσει και να σας οδηγήσει σε νέα γαστρονομικά μονοπάτια. Κάπου εδώ το Talk of the Town έφτασε στο τέλος του. Join us again next week. Μέχρι τότε να περνάτε καλά ό,τι και αν κάνετε.